Αστυνομικοί της δίωξης ναρκωτικών Λευκάδα συνέλαβαν έναν 49χρονο σε κοινότητα του Δήμου Ακτίου Βόνιτσας στην Ετώλο Ακαρνανία επίτα από πληροφορίες για την εμπλοκή του στη διακίνηση κοκαίνης. Ωστόσο, όπως αποδείχθηκε, ο ίδιος ήταν έτοιμος για πόλεμο. Στο σπίτι του βρέθηκαν ένα πολεμικό τυφέκιο Καλάσνικοφ με γεμιστήρα, ένα υποπόλυβο Λοστέν με δύο γεμιστήρες και 107 φυσίγγια διαφόρων διαμετρημάτων. Ο 49χρονος εντοπίστηκε το μεσημέρι της Δευτέρας στην κατοικία του και κατά τη διάρκεια της έρευνας που διενεργήθηκε βρέθηκαν 21 φυξάκια με κοκαίνη συνολικού βάρους 19 γραμμαρίων, τα οποία κατασχέθηκαν μαζί με μετρητά ύψους 7.940 ευρώ. Τα δύο όπλα παραδόθηκαν στα εγκληματολογικά εργαστήρια για να γίνει βαλιστική εξέταση, ενώ ο 49χρονος οδηγήθηκε στον εισαγγελέα πλημελιωδικών Λευκάδας με τη δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα που σχηματίστηκε σε βάρος του για διακίνηση ναρκωτικών και παράβαση της νομοθεσίας περί όπλων.